Είπαμε να αποχαιρετήσουμε σήμερα με ωραίες ιστορίες. Πριν πάμε για ύπνο, λέμε ωραίες ιστορίες στα παιδιά μας. Δεν ξέρω αν θα είναι ωραία αυτή η ιστορία, αλλά σίγουρα είναι ενδιαφέρουσα. Καλώς μου ήρθες, αφού συμφωνήσαμε να μιλάμε στον Ενικό πια. Καλώς σε βρήκα. Κωστής Μαμαλάκης, Κώστας Μαμαλάκης. Δεν ξέρω τελικά πώς σε φωνάζουν, Κωστή ή Κώστα. Ακούω σε όλα. Σε όλα. Σε όλα. Εμένα μου βγαίνει αυθόρμητο το Κωστής. Είσαι ένας άνθρωπος που μέχρι πρότινος σε γνώριζα εξ αποστάσεως μέσα από τη δουλειά σου. Πολύ πρόσφατα σε είδα μέσα στη δουλειά σου και μας συμπαρέστησε σε μια πολύ ωραία διαδρομή όταν ήρθαμε με το γιο μου στη Βασιλική να δούμε την έκθεση. Και σε ευχαριστώ για μια ακόμη φορά και δημοσίως για αυτή την μοναδική εμπειρία όπου ο ίδιος ο άνθρωπος που έχει συλλέξει ένα προς ένα όλα αυτά τα αντικείμενα είναι εκεί για να μας μιλήσει για την ιστορία τους. Πώς ξεκίνησε αυτή η διαδρομή? Να ρωτήσω αυτό που σε ρώτησε ο μικρός μαθητής του νηπιαγωγείου. Γιατί άρχισες να μαζεύεις όλα αυτά τα πράγματα? Και τι είναι τα πράγματα αυτά που μαζεύεις? Εφιάλτης, ε. Εφιάλτης, Κωστή, μετά από τόσα χρόνια. Το γιατί δεν το ξέρω. Δηλαδή, θυμάμαι τον εαυτό μου 5 ετών. Να παρατηρώ. Νομίζω ότι όλα ξεκινάνε από την παρατήρηση. Δηλαδή, παρατηρούσα τα υλικά, ναι, τα υφάσματα. Αυτά που είχατε μέσα στο σπίτι σας. Παντού. Ναι. Παντού. Παρατηρούσα εκείνη την εποχή και πλησίαζα ανθρώπους που είχαν το κάτι της τους. Δηλαδή? Παλιούς κριτικούς. Και τους πλησίαζα, καθόμουν δίπλα τους. Μικρός εσύ, έτσι, μικρό 5 χρονών. Περιεργαζόμουν τη φορεσιά τους, ας το πούμε. Ναι. Την παλιά φορεσιά. Παρατηρούσα κόσμημα, παρατηρούσα σκάφη. Νομίζω από εκεί ξεκινάει όλο. Δηλαδή το να μάθεις, όχι απλά να κοιτάς, αλλά να βλέπεις. Να βλέπεις. Και παρατηρούσες γιατί είχες μια εσωτερική, όχι απορία, ενδιαφέρον. Τι ήταν αυτό μέσα σου που θρεφόταν από την παρατήρηση? Μ' άρεσε να ξεχωρίζω υλικά. Υλικά που μ' αρέσουν και υλικά που δεν μ' αρέσουν. Ναι. Υλικά που έχουν το κάτι της τους και άνθρωποι που έχουν το κάτι της τους ή άνθρωποι που είναι άνοστοι. Και... δηλαδή θυμάμαι σε ηλικία 6 ετών που δεν ήταν μόδα τα τζιπ. Ναι. Έτσι. Να εντοπίζω κάτι σαράβαλα τότε. Σαράβαλα του ΟΤΕ. Και της ΔΕΗ. Τα Land Rover και το μάτι μου να είναι εκεί. Και είναι ακόμα το μάτι μου εκεί. Κάτι σε ιντρίγκαρε. Κάτι ναι, σε κινητοποιούσε, ναι, όλο αυτό. Ναι, ναι. Είναι αυτόματη η αίσθηση, είπες το, οι άνθρωποι που έχουν το κάτι της τους ή που είναι άνοστοι, το εισπράττεις αμέσως ή θέλει μελέτη και έρευνα για να καταλήξεις τελικά στο συμπέρασμα? Εκπαιδεύεσαι και γίνεσαι καλύτερος, αλλά παρατηρώντας, εντοπίζεις ανθρώπους οι οποίοι σου ανοίγουν πόρτες, για παράδειγμα. Δηλαδή. Νομίζω ότι μια ζωή προσέγγιζα σε ανθρώπους που λειτουργούσαν ως μύστες. Σε τραβούσε κάτι πάνω. Άλλη ακουσίως και άλλη ακουσίως. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να, με τη δική του πορεία να σε κάνει να τον αντιγράψεις ή μπορεί να εισπράξει ότι του δίνεις σημασία, οπότε να ασχοληθεί μαζί σου. Και σου ανοίγει κεφάλαια. Τα κεφάλαια μπορεί να είναι τα βουνά. Να. Η αρχαιολογία μπορεί να είναι πώς θα δέσουμε τη μεταξωτή μας ζώνη στο κριτικό μας σαλβάρι. Αισθάνεσαι ότι ήταν κλειδιά στη ζωή σου αυτοί οι άνθρωποι? Δεκάδες τέτοιοι. Ξεκλείδωσαν πόρτες. Βέβαια. Και διαδρομές. Τους οποίους αν τους προσπεράσεις αδιάφορα, σε αφήνουν και αυτοί πίσω τους. Θέλεις να μου αναφέρεις μερικούς από αυτούς? Το πρώτο πρόσωπο που μπορεί, μου έρχεται στο μυαλό είναι ο Σακελαράκης, ναι, ο Γιάννης. Δηλαδή, έμαθα να σιωπώ δίπλα του, έμαθα να παρατηρώ. Κατεξοχήν παρατήρητης. Ναι. Πώς γνωριστήκατε και τι σου χάρισε αυτή η σχέση? Είχα συλλογή αρχαίων, νόμιμη, από την εποχή του Αλεξίου, του αρχαιολόγου. Ναι. Παιδί. Και όταν ήρθε η ώρα να ανανεωθεί η άδεια της συλλογής μου, έτσι, ζήτησε να με γνωρίσει. Και πήγα στην... Πόσο χρονών ήσουν τότε? 16 πρέπει να είμαι ή 17. Ναι.
Και πήγα στην ΚΑΓ εφορία αρχαιοτήτων, συνάντησα ένα δύσκολο και βλοσιρότατο άνθρωπο και τρόμαζες. Θα τον κοιτάξεις τα μάτια, τρόμαζες. Και άρχισε να με ρωτάει, γιατί έχω αρχαία, πώς είναι δυνατόν να βρω αρχαία, πού τα βρήκα, γιατί τα κρατάω. Και έτσι άνοιξε ένα τεράστιο κεφάλαιο που έφτασε ένας μακρύς δρόμος μέχρι τη μέρα που έφυγε. Και μέχρι και σήμερα συνεχίζεται, γιατί νομίζω ότι ο τρόπος προσέγγισης τα πράγματα παραμένει ο ίδιος. Δεν ξέρω αν όπου πας, σκανάρεις το χώρο για να δεις τι και ποιος υπάρχει γύρω. Θέλω να κάνουμε ένα flashback. Τότε που ήσουν πάρα πολύ μικρός και άρχισες να κάνεις τις πρώτες συλλογές. Θυμάσαι ποιο ήταν το πρώτο αντικείμενο που πήρες στα χέρια σου και είπες «Εγώ αυτό για κάποιο λόγο το θέλω, μου αρέσει, θα το φυλάξω και θα το προσέχω». Και το έχω ακόμα. Τι ήταν αυτό? Νομίζω ήμουν 5 χρονών. Δηλαδή δεν πρέπει να είχα πάει νηπιαγωγείο και είχα παρατηρήσει ότι μια κουνουπιέρα που είχε η γιαγιά μου στο χωριό είχε περιφερειακά, είχε βαρύδια για να κρέμεται το τούλι σωστά. Ένα από τα βαρύδια ήταν ένα στρατιωτικό κουμπί. Ένα αγγλικό στρατιωτικό κουμπί. Το οποίο το θυμάμαι ότι το κόψα, δύσκολο, και το κρύψα, το φύλαξα. Α, ήτανε στα μουλοχτά. Ακριβώς. Ένα μπρούτζινο κουμπί Βρετανού στρατιώτη. Τότε ήξερες ότι πρόκειτο για κουμπί από στρατιωτική στολή? Καταλάβαινα ότι ήταν ένα καλοφτιαγμένο πολύτιμο πράγμα. Ναι. Σε σχέση με ό,τι άλλο ευτελές υπήρχε γύρω-γύρω. Και αυτό προχωρούσε σιγά-σιγά. Ανοίγαν κεφάλαια δηλαδή στη ζωή μου, με αφορμή ένα περπάτημα στον Ψιλωρίτη που πάλι μικρός, με τον ορειβατικό, αλλά στα ξαφνικά βρίσκω κομμάτια ενός αεροπλάνου, συντρίμμια. Μα είναι στα 1600 μέτρα. Ένα θαύμα δηλαδή. Ναι. Για ένα παιδί που σημείωσε τη θέση και μετά από 15 χρόνια ξανανέβηκα. Σε εκείνη τη στιγμή απλά έκανες εντόπισες, δεν πήρες μαζί σου κάτι. Ναι, μία-δυο βίδες νομίζω. Και επανήλθες μετά από 15 χρόνια. Παραπάνω ίσως. Και ανεβαίνω ακόμα και κατεβάζω κομμάτια. Όπου εξήγησέ μου λίγο πώς το δικό σου το μυαλό μπήκε σε αυτή τη λογική ότι αυτά τα πράγματα έχουν αξία, ότι για μένα έχει αξία να ασχοληθώ με αυτά και να το δουλέψω και να το ψάξω, να το ερευνήσω, να γυρίσω πίσω στην ιστορία. Είχες τέτοιες προσλαμβάνωσες από την οικογένεια, είχες τέτοια ερεθίσματα. Νομίζω πως πάλι... Τι γεννήθηκες έτσι? Νομίζω ότι με εκδικείται η παρατήρηση πάλι. Δηλαδή, καταρχήν δεν είναι μόνο πολεμικό το υλικό που μαζεύω, έτσι. Mm-hmm. Νομίζω ότι πολύ νωρίς είδα αυτή την καταστροφή των πραγμάτων, ας πούμε για την Κρήτη, που πετιούνται και ξεχνιούνται τα πάντα, καταστρέφονται, δηλαδή η ασυνέχεια σε όλα. Οπότε έβλεπα από πολύ μικρός πώς ένα σπίτι κλείνει, που μπορεί να έχει μέσα μια τεράστια βιβλιοθήκη και να πεταχτεί στα σκουπίδια, ή πώς ένα ολόκληρο αρχείο ή κάποιο άλλο ανθρώπου, ένα ολόκληρο βασίλειο, ας το πούμε έτσι, ξαφνικά αρπάζεται από γειτόνους που φοράνε αποκριάτικα και εντόπιζα εγώ στολές και πράγματα ως μικρό παιδί. Και μέτρο για αυτό το κρίμα, πώς δηλαδή μπορεί να χάνονται έτσι πράγματα. Και... Είναι σαν να έχουν για σένα προσωπικότητα όλα αυτά. Δεν είναι απλά, ας πούμε, ένα κουμπί, ένα σακάκι, ένα οτιδήποτε αντικείμενο. Μετά τα περίπου 12 μου χρόνια, άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι αυτά τα αντικείμενα συνδέονται με ανθρώπους. Ναι. Και δεν είναι δηλαδή μόνο η ύλη, σκέτη η ύλη, αλλά... Εάν ένας Αυστραλός, για παράδειγμα, ο οποίος ήρθε στο ξενοδοχείο Olympic, που ήμουν εγώ γκαρσονάκι, και αντιλήφθηκα ότι είχε πολεμήσει στον πόλεμο εδώ και ήρθε μετά από τότε. 30 χρόνια ήταν τότε από τον πόλεμο. Και θυμήθηκε το χωριό που έμενε και... Πώς το αντιλήφθηκες? Τον άκουγα. Ήμουν περίεργος. Οπότε άκουγα τι συζητούσες στο... Και τον προσέγγισες. Βέβαια. Και στο χωριό που πήγε και που βρήκε την κυρία Μαρία, που τότε ήταν μια κοπελίτσα, είχε ακόμα το ρολόι του φυλάξει, οπότε του έδωσε το ρολόι του. Συγκλονιστικό. Όταν είσαι μπροστά, όταν βρίσκεσαι μπροστά σε τέτοιες στιγμές που πραγματικά η ιστορία αποκαλύπτεται,
Ναι, είναι ποιο μια μαγεία. Ποιο είναι το συνέστημα, νομίζω μπορεί ότι, να περιγραφτεί. Νομίζω ότι αυτό που μου εξητάρει το μυαλό μου πλέον είναι η χαρά μου να γεφυρώσω κάτι που έχει μείνει αγεφύρωτο. Δηλαδή, και μου συμβαίνει πλέον πολύ συχνά. Δηλαδή, απλά θέλει υπομονή. Το κουμπί να επιστρέψει. Ακριβώς. Ή μια σφαίρα που κάποιος πυροβόλησε και μου το είχε αφηγηθεί μια δεκαετία πριν και μετά από 2 χρόνων έρευνα με μηχάνημα, ναι, στο σημείο που έγιναν οι μάχες, να βρω τη σφαίρα και να το τη δείξω. Είναι σαν να κλείνει ένας κύκλος. Ναι, ναι. Ή στην περίπτωση του αεροπλάνου, ας το πούμε, που από τα γερμανικά αρχεία βρήκα ότι ένας εκ των 3, ας τους πούμε, πιλότους, επέζησε και περπάτησε και κατέβηκε στο χωριό Ασίτας, τραυματισμένος, να τον ανακαλύψω εγώ στο Βούπερταλ της Γερμανίας εν ζωή και να του στείλω ένα κομματάκι από το αεροπλάνο. Τον συνάντησες αυτόν τον άνθρωπο? Το έστειλα. Πώς είναι να έρχεσαι σε επαφή με έναν άνθρωπο που είχε έρθει σαν εχθρό σε αυτό το νησί? Αυτά φεύγουνε. Δηλαδή, σε αυτή την ανθρώπινη πλευρά της ζωής, αυτά πάνε, είναι δευτερεύοντα. Φεύγει αυτό και βλέπεις απλά τον άνθρωπο μπροστά, ναι, σου. Αυτό είναι το συγκλονιστικό, πώς έρχεται η συνέχεια, η ζωή, να τρέξει και να στο πάει παρακάτω όλο αυτό. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος τι σου είπε όταν τον βρήκε? Συνήθως δεν λέμε πολλά με τέτοιους ανθρώπους, γιατί υπάρχει μια σιγή. Δηλαδή και εκείνος και εγώ ξέρουμε αυτό το βίωμα όπως πραγματικά το έζησε, εγώ όπως έχω το δικό μου τρόπο να το βιώνω. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Στην αρχή της κουβέντας μου είπες ο εφιάλτης. Γιατί εφιάλτης? Εφιάλτης είναι το εξής. Αυτό είναι σαν να ψαρεύεις. Ναι. Και τραβάς δίχτυα και σου βγάζουν ψάρια, έτσι. Mm-hmm. Αλλά είναι μια ειδονία αυτό. Όταν λοιπόν διαισθάνεσαι ότι εκεί θα βρω κάτι, λειτουργούν όλες οι αισθήσεις. Το δεύτερο είναι ότι μπαίνεις στα παπούτσια του άλλου. Μαθαίνεις να μπαίνεις στα παπούτσια του άλλου. Υπάρχουν φορές που αναβάλω κάτι ξέροντας ότι είναι εκεί και το αφήνω, δηλαδή. Γιατί? Για να μπορώ να διαχειριστώ τη στιγμή. Γιατί έχει πολύ συνέστημα όλο αυτό, έχει ανταλλαγή ενέργειας, έχει τι, έχει πολλή ανάδευση εσωτερική. Να πούμε ένα παράδειγμα. Να. Νομίζω πως έτσι θα γίνει κατανοητό. Εκτελέστηκαν στο Ηράκλειο 62 άνθρωποι. Mm-hmm. Μέσα στα χώματα βρίσκονται ακόμα αντικείμενα από τους εκτελεστέντες αυτούς, τους 62. Mm. Κάποια υπήρχαν στη Βικελαία Βιβλιοθήκη, κάποια στο Ιστορικό Μουσείο. Ανάμεσα στα πράγματα αυτά εντόπισα ένα ρολόι, το οποίο βρέθηκε μέσα στα χώματα, ένα ρολόι τσέπης. Συντηρώντας το, ανακάλυψε ένα όνομα πάνω χαραγμένο. Το όνομα ήταν γυναικείο, ήταν το όνομα Θεοδώρα. Ναι. Αρχίζει λοιπόν ένα κυνηγητό, 62 άτομα, σημαίνει 300 τηλεφωνήματα, σε χωριά, στην Αθήνα, μέχρι που ανακαλύπτω ότι κάποιος μοίραρχος της αστυνομίας, ο Καπετανάκης, είχε σύζυγο Θεοδώρα, ο εκτελεστής. Ναι. Βρήκα το γιο στην Αθήνα. Ο γιος ήταν 75 ετών. Δεν του είπα τίποτα, του είπα θέλω να σας συναντήσω. Τον συνάντησα, κουβεντιάσαμε, μου μίλησε για τον πατέρα του. Τον ρώτησα τι αντικείμενα είχε από τον μπαμπά του. Προσπαθώντας να κερδίσω χρόνο, γιατί αυτά είναι δύσκολα πράγματα στη διαχείριση. Το ρολόι το είχα μαζί μου. Χωρίς να έχεις πει όμως μέχρι εκείνη τη στιγμή κάτι. Γιατί δεν ήξερα και πώς να το διαχειριστώ. Να. Κάποια στιγμή λοιπόν μου είπε ότι ο πατέρας μου είχε αυτό, είχε εκείνο. Τον συλλάβανε οι Γερμανοί με τις πιτζάμες του. Ναι, αλλά είχε αυτό, είχε αυτό. Όταν τον εκτελέσανε, μας φέρανε πίσω οι Γερμανοί τα προσωπικά του είδη. Μας βάλανε να υπογράψουμε ένα πρωτόκολλο παραλαβής, ότι είχε στην τσέπη του δηλαδή. Mm. Αλλά μας κλέψαν το ρολόι. Και εκείνη τη στιγμή? Του έδωσα το ρολόι στα χέρια του. Έκλεισε ένας κύκλος. Ναι. Δεν είπαμε τίποτα. Το είδε, το χάιδεψε και μου το έδωσε. Νιώθεις ανάγκη, το έδωσε πίσω. Βέβαια. Γιατί θέλει να προχωρήσει αυτό αυτός. Γι' αυτόν έκλεισε το θέμα. Ναι. Νιώθεις ανάγκη μια αποστολή. Ναι. Δοσμένη από κάπου, δεν ξέρω.
Κάτι δεν... που είναι πέραν από σένα, ανώτερο από σένα, ναι, δηλαδή, έχει πολύ αυτό ενδιαφέρον. Που κάνεις. Ναι, ναι, ναι. Όσο δύσκολο και αν είναι και ψυχοφθόρο. Ναι. Μου έχεις εκμυστηρευτεί ότι έχεις πει πολλές φορές στη ζωή σου ότι τέλος, δεν θα ξανασχοληθώ. Ναι, έρχεται μπροστά μου. Και ξανά και ξανά. Πλέον το ξέρω, δεν κάνω δηλώσεις. Δεν κάνω δηλώσεις. Έχω πει απόφαση. Ότι κάθε φορά που λέω ότι στην επόμενή μου ζωή δεν θέλω. Επειδή έχω τραβήξει τρομερές μετακομίσεις και είναι ένας εφιάλτης. Ναι. Δηλαδή τρομάζω όταν δω χαρτόκουτα. Στον δρόμο, όταν βλέπω χαρτόκουτα. Και ξένου να είναι. Παθαίνω σοκ. Ναι. Έχω πει και πολλές φορές και γελάω πλέον ότι στην επόμενη μου ζωή θα είμαι Βεδουίνος. Δηλαδή okay. Θέλω να έχω μία καμίλα, μία κάπα και ένα καλό Καλάζνικοφ. Αλλά μετά αρχίζω. Θέλω και μία πηξίδα, θέλω και ένα ζευγάρι κιάλια. Okay. Και ξαναφτάνω στα 8.500 αντικείμενα περίπου. Τώρα κάνεις μετακόμιση, έμαθα. Και θέλω πραγματικά να ρωτήσω τι πρακτικά τι σημαίνει αυτό. Όχι, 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 δεν μπορώ να το πω. Δεν γίνεται να περιγραφεί αυτό το δηλαδή, πράγμα. Είμαι ο καλύτερος φίλος των. Να μην τύχει στο χειρότερο εχθρό μας. Των χαρτοπολίων. Είμαι ο καλύτερος φίλος των ειδών συσκευασίας. Πώς μεταφέρονται. Δεν θα συζητήσω για τα προσωπικά αντικείμενα. Αυτό, οκ. Okay. Ναι. Όλα αυτά που υπάρχουν στη συλλογή, όλα αυτά τα ευρήματα που είναι. 8.500 είπαμε. Είναι πολύ τόνι. Είναι όλα αρχιοθετημένα, καταγεγραμμένα, τοποθετημένα. Τα μαζεύουμε. Τα οποία όταν είναι σε ένα μπαούλο, ας το πούμε, 10 κάπες ενός βοσκού, ξεχνάς το βάρος τους. Όταν ναι. Όμως πιάσεις 3 από τις 10 κάπες για να τις κατεβάσεις από ένα όροφο, να τις βάλεις στο αυτοκίνητο. Ξαφνικά αντιλαμβάνεσαι ότι είναι 15 κιλά, ας το πούμε. Συν 15. Πώς είναι να ζεις με όλα αυτά μαζί που κουβαλούν τόση ιστορία. Το ξέρουμε πια. Αυτό το βιβλίο που έχω πάρει στα χέρια μου. Έχει την ενέργειά μου και όλων αυτών. Έχει το χρόνο μου, έχει τη μυρωδιά μου, έχει θα περάσει και θα φτάσει σε σένα μετά από 20, 30, 40, 50, 60 χρόνια. Πώς είναι να ζεις με όλους αυτούς μαζί. Εγώ έχω εξοικειωθεί με αυτό. Δεν είναι μαυσολείο ένα σπίτι, δεν πρέπει να είναι μαυσολείο. Ναι. Αλλά επειδή οι σύγχρονοι άνθρωποι ζουν σε πολύ απλά σπίτια και με πολύ απλές γραμμές και... Δηλαδή, βλέπω πώς κοιτάνε ακόμα και ένα κάδρο, μια φωτογραφία ενός διπάπου, ας το πούμε, που κοιτάζει βλοσιρός. Και... Με αυτός ανατράφηκα, ας το πούμε έτσι. Κουνάω πάντα το κεφάλι μου και λέω, έχει και να ξέρεις τι μπορεί να είναι μέσα στα κυβότια, ας το πούμε. Αλλά είναι θέμα εξοικείωσης, δεν... Εσύ έχεις μάθει να... Εγώ κουβεντιάζω με τα... Αυτούς. Ναι, ναι, ναι. Γιατί τελικά είναι οι άνθρωποι πίσω από όλες αυτές τις ιστορίες των αντικειμένων. Μόνο αυτό αξίζει. Μόνο αυτό. Έχω μία ερώτηση να μεταφέρω από το γιο μου τον Αντώνη, όπου του είπες ότι, ότι γνώρισες και μοιράστηκες πολλές στιγμές με έναν άνθρωπο που στη φαντασία του δικού μου γιου έχει έτσι διαστάσεις ηρωικές σχεδόν. Patrick Lee Fermor. Ναι. Μεγάλο κεφάλαιο στη ζωή σου. Ναι. Και... Πώς έγινε η γνωριμία και τι... Βάλε μας λίγο. Σε αυτή τη σχέση μέσα. Καταρχήν θυμάμαι μικρός σε μία δύσκολη δίκη στα δικαστήρια του Ηρακλείου που κράτησε πολλές μέρες και τα θέματα ήταν μηνύσεις μεταξύ ανταρτών και την κοπανούσα από το σχολείο και πήγαινα και παρακολουθούσα απογέματα αυτές ειδικός. Τις δίκες. Πολύ δύσκολες, γινόταν σωματικός έλεγχος γιατί υπήρχαν βεντέτες, υπήρχαν διάφορα. Και τη δεύτερη φορά που πήγα, παρατήρησα ότι δεξιά μου καθόταν ένας παράξενος τύπος που ενώ ήταν ντυμένος σαν ντόπιος, σημείωνε στα αγγλικά στο πακέτο των τσιγάρων. Και επέλεξαν να κάθομαι δίπλα του στα διαλύματα. Εγώ ήμουν ένας ανύπαρκτος άνθρωπος, ένα παιδί ήμουνα. Και παρατήρησα ότι όσες φορές συζητούσαν για λίρες ή για μια ενέργεια των Βρετανών, εκείνος τότε με τρόπο πολύ διακριτικά σημείωνε. Στο πακετάκι του, στα αγγλικά. Μάλιστα. Και ενώ φορούσε ρούχα, σαν του βοσκού τα ρούχα, τα δάχτυλά του, τα νύχια του, ήταν ενός ανθρώπου, ο οποίος είναι του γραφείου άνθρωπος. Η παρατηρητικότητα, λοιπόν, φυσικά. Πώς λειτουργεί εδώ. Και ενώ κρατούσε άσο, τσιγάρα, άσο, πακέτο, το θυμάμαι, υπήρχε ένα περίπτερο εδώ στα λιοντάρια. Σε ένα διάλειμμα, λοιπόν, τον ακολούθησα και πήρε ένα πακέτο Ντάνχιλ, το οποίο το βάλε μέσα στο πουκάμισό του. Okay. 50 δραχμές τον Ντάνχιλ τότε. Mm-hmm. Αντιλήφθηκα λοιπόν ότι ήταν ένας Αγγλέζος. Okay. Περάσαν τα χρόνια και... Συγγνώμη, τώρα αυτό είναι σαν κινηματογραφικές εικόνες που μου περιγράφεις, έτσι όπως το βλέπω εγώ μέσα μου. Ναι.
Περάσαν τα χρόνια και σε μία κηδεία που έγινε στις Αρχάνες ενός εξαιρετικού ανθρώπου της Αντίστασης, παρατήρησα δύο πρόσωπα που ήταν απόμακροι, τράβηξαν μία φωτογραφία την ώρα της ταφής. Ένας εκ των δύο ήταν αυτός. Θα φτάσουμε στο Λιφέρμορ. Ναι. Ο άνδρας που είχε ζει στα δικαστήρια. Όταν επισκέφτηκα τη Σκωτία προκειμένου να δω τα αρχεία των μυστικών υπηρεσιών πριν από 2-3 χρόνια, βρίσκω ένα ολόκληρο αρχείο που είναι τις πληροφορίες που στέλνει ένας άνθρωπος από το Ηράκλειο για τις δίκες. Δηλαδή, μία χώρα έκανε ρεπόρτο του τι ακριβώς λέγεται εις βάρος ή υπέρ της Μεγάλης Βρετανίας μέσω ενός ανθρώπου που εγώ κατά τύχη ήμουν δίπλα του. Να. Δηλαδή, έτσι είναι η ζωή μου. Το έζησες από κοντά, λοιπόν, αυτό. Ναι. Το Λιφέρμορ, λοιπόν, τον ήξερα από το 81 και ανταλλάσσαμε αλληλογραφία για παραπάνω από 30 χρόνια, 25 χρόνια ίσως, με εκατοντάδες ερωτήσεις που τον βομβάρδιζα. Φαντάζομαι. Και εξειδικευμένες ερωτήσεις, δηλαδή, όχι, πείτε μου για τη ζωή σας, αλλά το ρολόι σας ήταν το ωμέγα το τάδε μοντέλο ή το έτσι. Το ρεβόλβερ σας ήταν το... Οπότε όταν ο άλλος αντιληφθεί ότι αυτός που με ρωτάει ξέρει, εξιτάρεται και προχωράει. Θέλει να τροφοδοτήσει αυτή την αλληλεπίδραση. Έτσι. Τον έφερα σε επαφή με κάποιους ανθρώπους που ήθελα να συναντήσει τον Ψιλωρίτη. Δηλαδή υπάρχει μετά ένα πάρε δώσε που φτάνει σε σημείο να... Καταρχήν, αλληλογραφούσαμε στα κριτικά. Δεν έχω ξαναγράψει εγώ κριτικές λέξεις. Αλήθεια. Παρά μόνο με αυτόν τον Βρετανό. Ήξερες να τις γράψεις. Γιατί πολλές φορές μιλάμε και λέμε λέξεις που δεν μπορούμε να τις αποτυπώσουμε μετά στο χαρτί. Πρώτη φορά έγραψα τη λέξη αθιβολή, ο ψάργας. Ναι. Σε ένα Βρετανό. Ο οποίος τις μιλούσε. Και επίσης η χαρά μου να του στέλνω χαιρετίσματα από τα Σφακιά, από τον Τάδε. Ναι. Δηλαδή είναι ένα μαγικό πράγμα. Μετά από τόσα χρόνια και από τόση μελέτη, τόση έρευνα, τόσο διάβασμα, επαφή προσωπική με ανθρώπους που είναι κομμάτι της ιστορίας μας και με αντικείμενα που κουβάλουν όλες αυτές τις ιστορίες, έχεις καταλήξει αν υπάρχει ένα κοινό στοιχείο μεταξύ όλων μας τελικά. Γιατί έχεις καταπιαστεί και με περιόδους και με ανθρώπους που έζησαν στα όρια τους και στα άκρα, σε περιόδους πολέμου. Έχουμε όλοι ένα κοινό στοιχείο, εχθροί ή σύμμαχοι μεταξύ μας. Δεν ανθρώπινα, είμαι σίγουρος. Δηλαδή, αυτοί οι παράξενοι άνθρωποι με τους οποίους πάντα έκανα παρέα, για παράδειγμα, ήταν πάντα σε μια κόκκινη γραμμή μεταξύ ζωής και θανάτου. Δηλαδή, ήταν ακραίες οι καταστάσεις τους ή άλλους. Ατρόμητοι άνθρωποι. Η μία τους βραδιά ήταν ένας χρόνος ζωής ενός άλλου ανθρώπου. Όλοι είναι αυτό μάθημα ζωής. Δεν ξέρω ποιος μπορεί να το ζήσει αυτό. Αυτό που εγώ έμαθα, ας το πούμε για τον εαυτό μου, είναι ότι η ζωή μας δίνει δυστυχώς την πολυτέλεια, ίσως, να ζήσουμε μια φορά, ότι τέχνη είναι αν μπορείς να ζήσεις σε μια ζωή 5 ζωές. Πραγματικά. Δεν ξέρω ποιος το αντέχει αυτό. Έχεις συναντήσει ανθρώπους που το έχουν κάνει. Με αυτούς ζω. Έχεις επιλέξει να ζεις με αυτούς τους ανθρώπους. Ναι. Δεν μπορούν όμως όλοι οι άνθρωποι αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ναι. Φυσιολογικές και φυσικές αισθήσεις, όπως είναι ο φόβος, ας το πούμε, δεν μπορείς να πεις σε έναν άνθρωπο να μην φοβάσαι, εάν δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Κάποιοι άνθρωποι είναι γεννημένοι για να ζήσουν πιο έντονα. Ας το πούμε έτσι κομψά. Να ζήσουν πολλές ζωές μέσα σε μία. Μέσα σε μία ζωή. Τώρα αυτό το διάστημα, πέραν των άλλων πολλών που κάνεις και των ξεναγήσεων στη Βασιλική, στην έκθεση, έχεις κάνει μια πολύ ωραία συνεργασία. Συμμετέχεις στην τελευταία δουλειά της Βίκης Σαρβελάκη για τον Καπετάν Σατανά, που έχει μια πολύ ωραία πορεία. Πάλι άνθρωποι της ιστορίας μας, πάλι άνθρωποι του τόπου μας, πάλι άνθρωποι που καθόρισαν τύχες, ακόμα και τη δική μας την τύχη, άμα το πιάσεις σε αυτό το κομμάτι της αλυσίδας. Είναι ανεξάντλητο αυτό το κομμάτι τελικά. Ναι. Ναι, και μάλιστα επειδή για αυτά τα συγκεκριμένα θέματα, τα ιστορικά, τα πρόσφατα, έχει υπάρξει πολύ ψέμα. Πολύ... Ακόμα νομίζω το προσπαθούμε να ανακαλύψουμε την αλήθεια. Ε? Ναι. Θέλει δουλειά ακόμα, γιατί δεν είμαστε και έτοιμοι για αλήθειες. Ναι. Έτσι, αλλά... Γιατί έχει και πολύ σκληρή αλήθεια όλο αυτό μέσα. Ναι. Αρχίζουν και εμφανίζονται κάποιες γενιές νέων παιδιών που σε κοιτάζουν στα μάτια. Και όταν αισθανθούν ότι
ό,τι πούμε θα είναι αλήθειες και ας είναι σκληρές, μπαίνουν σε ένα άλλο σκεπτικό που οι προηγούμενες γενιές... Με άλλη ειλικρίνεια μπαίνουν σε αυτό. Ακριβώς. Ακριβώς. Κωστή, από τη συλλογή της ζωής σου, ποιο αντικείμενο θα ξεχώριζες? Ή μπορεί να μην είναι αντικείμενο. Τι θα μου φέρνεις εδώ μπροστά μου να μου πεις, Ανδριανή? Αυτό είναι ένα κομμάτι μου. Νομίζω πως δεν μπορώ να τα ξεχωρίσω όλα. Δηλαδή, ας πούμε, έχω ευρήματα από τα χωράφια γύρω από τη Μονή Αρκαδίου, που είναι κομμάτια της έκρηξης, της ανατίναξης. Τι να πούμε, ότι είναι λίγο πιο ασήμαντα από κάποια αντικείμενα από τους εκτελεστέντες. Μου είναι δύσκολο να τα ζυγιάσω, θα έλεγα. Από τη δική σου την προσωπική ζωή, ας βάλουμε στην άκρη αυτό το κομμάτι των αντικειμένων της συλλογής σου, ναι. Ας λέγαμε τη συλλογή της ζωής σου. Νομίζω τι είναι αυτό που έχω βρει ακόμα. Δεν το έχεις βρει ακόμα. Καλό είναι αυτό. Νομίζω... Γιατί έχεις ακόμα μπροστά σου όρεξη να το ψάξεις όλο φυσικά. Αυτό. Φυσικά. Τα πιο σημαντικά πράγματα είναι αυτά που συνδέονται με κάποιους σημαντικούς ανθρώπους. Νομίζω. Δηλαδή, και όταν λέω σημαντικούς, εννοώ ανθρώπους που πέρασαν από κάτι πολύ δύσκολο και σφυριλατήθηκαν. Δεν εννοώ ούτε επώνυμους, ούτε... Ναι, ναι. Αυτό είναι. Που έκαναν την υπέρβασή τους. Ναι. Αυτό είναι ένα μάθημα ζωής που το έχεις πάρει και το έχεις κάπου εκεί στην άκρη του μυαλού σου. Γιατί φαντάζομαι κι εσύ, ωραία, μπορεί να μην έζησε ένα πόλεμο, αλλά σίγουρα έχει ζήσει δύσκολες στιγμές. Σίγουρα έχει ζήσει ακραίες καταστάσεις για τα δικά σου δεδομένα. Ποιοι σου μιλούν εκείνη την ώρα μέσα σου και τι σου λένε? Εκεί μένεις μόνο με τα σημαντικά σου. Και τα σημαντικά είναι πολύ λίγα πράγματα και ευτυχώς, αν σ' αρέσει να ζήσεις, είπαμε, μέσα από μία ζωή, πολλές ζωές, όταν είσαι σε κόκκινες γραμμές, τα σημαντικά ξεχωρίζουν από μόνα τους. Ναι. Από μόνα τους. Δεν χρειάζεται να ψάξεις. Ξεχωρίζουν από μόνα τους. Τελικά νομίζω ότι εσύ ζεις σε αυτή τη ζωή, σε αυτή τη διάσταση που ζούμε τώρα, ζεις πολλές ζωές και μέσα από τις ζωές άλλων ανθρώπων. Αναγκαστικά. Διότι για να... Δεν θέλω να μιλήσω για κακά πράγματα γιατί είναι φιάλτες, αλλά... Εάν κρατάς ένα κρανίο ενός ανθρώπου που τον εκτέλεσαν, να το πούμε, οι Γερμανοί και... Έχει και μια υποψία ποιος μπορεί να είναι και συναντάς το γιο του. Είναι δύσκολο και να το κρατάς στα χέρια σου αυτό το αντικείμενο και να κρίνεις αν θα πρέπει να το πεις, να του δείξεις τη σφαίρα που έφαγε. Ναι. Δηλαδή είναι... Φεύγουμε από το κομμάτι αυτό της καταγραφής της ιστορίας και πάμε στο ότι έχω έναν άνθρωπο απέναντί μου και έχω να διαχειριστώ συναίσθημα. Ναι. Και πώς εκείνος μπορεί να το διαχειριστεί ή πώς το έχει τακτοποιήσει στο μυαλό του. Ίσως. Και μία τελευταία ερώτηση. Στην ιστορία χωράει το συναίσθημα? Να πούμε κάτι για τους Έλληνες. Οι Έλληνες έχουν ένα πρόβλημα. Έχουμε ένα πρόβλημα. Έχουν περίσσια συναισθηματική νοημοσύνη. Ναι. Και σε γεγονότα που θα έπρεπε να έχουν και ένα άλλο κομμάτι στον εγκέφαλο που να είναι αυτό που σκέπτεται και οργανώνει και κάνει στρατηγική, απουσιάζει. Λειτουργεί το ταπεραμέντο μας πιο πολύ, ε? Παίζουμε τάβλη, δεν παίζουμε σκάκι. Mm. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για να καταφέρεις έναν άνθρωπο... Αισθηματία. Αυτό λέμε συνέχεια εμείς και γι' αυτό κοκορευόμαστε κιόλας. Αλλά να τον καταφέρεις αυτόν τον αισθηματία να σε ακολουθήσει σε κάποιο ιστορικό γεγονός που το αφηγείσαι και που θα πρέπει να το κριτικάρει, όχι απλά με το αγαπώ και μισώ, αλλά με το τι έπρεπε να γίνει και τι δεν έπρεπε. Είναι πολύ δύσκολο. Έχουμε δουλειά μπροστά μας, λοιπόν. Έχουμε δουλειά μπροστά μας. Σε πολλά επίπεδα. Ήταν η πρώτη φορά που μιλούσες για τη δική σου ιστορία? Είναι η πρώτη φορά και μπράβο. Το επίτευγμα δεν είναι δικό μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το επίτευγμα δεν είναι δικό μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά για αυτό το χρόνο και για αυτό το χώρο. Κι εγώ ευχαριστώ. Είστε επανειδήν. Θα ευχηθώ να είμαστε καλά. Και σε εσάς καλό βράδυ να ευχηθώ. Η επόμενη Πέμπτη θα είναι η τελευταία εκπομπή για τη φετινή σεζόν. Να είστε μαζί μας. Θα είμαστε κι εμείς μαζί σας εκεί στις 10. Καλό βράδυ.